Αφήστε να προσφέρουμε πρώτα τους επίσημους καλεσμένους. Έχουμε μαζί μας τον κύριο πρόεδρο του ΔΙΛΑΤΙΣ, τον κύριο Κόκορο, τους κύριους καθηγητές, τον κύριο Λέγε, τον κύριο Τσιτσία και άλλους συναδέλφους καθηγητές. Χρόνια πολλά για τις γυναίκες, επειδή είναι και η μέρα σήμερα, να το ξεχάσω, τις κυρίες που προηγούνται. Πέρυσι, λίγο την προσοχή σας μόνο. Πέρυσι κάναμε ένα βήμα δειλά-δειλά στην καρδίτσα. Εγώ είπα να σας θυμίσω τις κυρίες, αλλά εσείς ψιθυρίζετε. Λοιπόν, πέρυσι στην καρδίτσα κάναμε το πρώτο βήμα στην ιστορία του Συλλόγου. Να κάνουμε ένα χορό, μια συνάντηση ήταν. Δεν ψευθήκαμε, ήμασταν αρκετοί, αλλά φέτος είμαστε υπερδιπλάσιοι από ό,τι πέρυσι. Που σημαίνει υπάρχει διάθεση για συμμετοχή. Και από ό,τι βλέπω είναι και, ας πούμε, πανελλαδικό, ήταν και από πέρα από τη Θεσσαλία. Και επιλέξαμε τη Λάρισα φέτος, όχι τυχαία. Γιατί εδώ είναι ο τόπος που οι περισσότεροι εξημών εδώ τελειώσαμε. Εδώ πρωτοφύγαμε από τα σπίτια μας νεαροί, στεναχωρηθήκαμε, κλάψαμε, γελάσαμε, ερωτευθήκαμε πολύ, άλλοι παντρευτήκαν, βλέπω εδώ ζευγάρια που γνωριστήκαν. Και βλέπω μερικοί φτάσουν και στα πρόφυλλα της εξοδότησης. Είμαστε όλοι με άσπρα μαλλιά. Σήμερα δεν είναι συντάξει, ξέρεις. Λοιπόν. Και έτσι λοιπόν έγινε η συνάντηση αυτή. Πιστεύω έχει επιτυχία. Ευκαιρία να γνωριστούμε και όσοι δεν γνωριζόμαστε. Εγώ είχα να δω τον Λουκά από τη Λαμία 28 χρόνια. Όμοροι νομοί είμαστε, αλλά δεν βλεπόμαστε. Άρα λοιπόν, ευκαιρία να το καθιερώσουμε κάθε χρόνο και τον χρόνο αν είναι να το κάνουμε πανελλαδικό. Πάλι εδώ στη Λάρισα. Έτσι λοιπόν, ας αφαιρθούμε λίγο αυτό το μεσημεριάτικο, το ανοιξάδικο μεσημέρι, λίγο νοερά με τη φαντασία μας και να βρεθούμε σε εκείνα τα χρόνια. Ας νιώσουμε πάλι οι σπουδαστές. Εμείς από τη μεριά μας θα κάνουμε κάτι προσπάθεια ορχήστρα, να ευχαριστήσουμε και τα παιδιά. Είναι οι συνάδελφοι που δουλεύουμε, εμείς παράλληλα κάνουμε και άλλη δουλειά. Εγώ με τον Κρανή είμαστε μαζί στο ίδιο κέντρο και με τα παιδιά. Είναι ο Ζήσης ο Στάλης, ο Δημήτρης ο Μωραήτης, ο Κρανής ο Δήμητος και έχουμε και το Βασίλη του Πεστή του Λαρίνου. Μην ξεχάσω ότι το άλλο Σάββατο θα είμαστε στο Λιόγερμα, έχουν Κύπριο χορό. Μου είπαν εδώ ότι είναι στους πεπές, μην το ξεχάσω. Θα είμαστε με πλήρη ορχήστρα εκεί, όσοι θέλετε να έρθετε. Λοιπόν, να καλέσω τον πρόεδρο να πει δύο κουβέντες και μετά να κάνουμε πρόγραμμα όπως θέλετε. Έτσι, έλα Χριστό ή ο Πελθό πρόεδρος. Ποιος είναι? Ο νέος πρόεδρος.